Κι αν ξυπόλυτη χορεύω με σημαία την κοιλώτα, είναι γιατί σε χαζεύω καθώς φοράω μια μπότα. Την αγόρασα θυμάμαι από μια μικρή Κινέζα. Ήταν Απρίλη σαν θαρώ και στο παπούτσι μου είχε μπει μια πινέζα. Δεν είχα που να ξαναποστάσω, να ηρεμήσω ψυχικά. Κι η κολοπινέζα με πονάει φρικτά. Ξάφνου, καθώς τριγύριζα μέσα στον πανικό μου, το είδα να στέκει κάπου κοντά και γλίτωσα από το να βράσω στο κακό μου. Ένα μικρό κινέζικο και απλό μαγαζάκι που ζεσθενόταν ολόκληρο με ένα μικρό γκαζάκι. «Γεια σας», εψιθύριζα. «Ζήτω κάπου να κάτσω». «Πονάει η παπούτσα μου πολύ, στην οποία θέλω με τατουάζ μια φράση αργότερα να γράψω». Η μικρή Κινέζα με κοίταγε σαν αγελάδα λίγο. Προφανώς δεν καταλάβαινε και σκέφτηκα να φύγω. Καθώς γυρνώ τη μούρη μου για την έξοδο να κινήσω, γυρνώ και μα τι να δω! Ήθελα να κοκκινήσω. Ήτανε μικρή και κόκκινη, ένα μικρό στριγκάκι. Ένα γλυκό και χαροπό μικρό κινεζάκι, κινέζικο κιλοτάκι. Κοκκίνησα και φούντωσα. Δεν ήξερα τι να κάνω. Ήθελα οπωσδήποτε αυτό το στρινγκ να βάνω. Της λέω ευθύς αμέσως, το στρινγκ σας πόσο έχει? Και αυτή να συνεχίζει να με κοιτάει και η επικοινωνία μας να συνεχίζει να απέχει. Πες μου, μικρή ανόητη, η βράκα πόσο έχει? Και απ' έξω να έχει αρχίσει καταρακτοδός να ψιλοβρέχει. Συνέχισα και στα αγγλικά, tell me the money now. Και αυτή να με κοιτά λες και ήτανε γκάου. Κινέζικα μου μίλαγε. Πού είμαι? Κινέζικα μου μίλαγε. Με κοίταγε με μίσος. Και άρχισα να σκέφτομαι μήπως η κοιλώτα ήταν δική της ίσως. Ίσως να την έπλαινε και να την άπλωσε και εκεί πέρα. Συνήθως θέλει ένα στέγνομα πάνω κάτω καμιά μέρα. Εγώ όμως ήμουν έτοιμη να κλέψω την κοιλώτα. Απλά είχα και αυτή την κολοπινέζα να με ενοχλεί στην πότα. Στο τέλος το πήρα απόφαση το στρινγκ αυτό να κλέψω. Ακόμα και αν χρειαστεί στα κάτεργα να δουλέψω. Σε μια στιγμή που δεν κοίταγε το βόδι η Κινέζα, αρεπάζω την κοιλώτα μου και τρέχω σαν να μην υπήρχε μεθαύριο. Εκείνη φώναζε πολύ και έτρεχε από πίσω, αλλά αμέσως πρόλαβα την πόρτα στα μούτρα της να κλείσω. Έτρεχα, δεν ήξερα που να πάω. Φοβόμουν, είναι αλήθεια πολύ, και μην καταραστεί στο μάο. Εν τέλει τα κατάφερα και έφτασα στο σπίτι και φόρεσα την κοιλώτα μου αφού έκλεισα και το σύρτη. Τώρα την κολοχαίρομαι, το παίζω σε ξουλιάρα, την κάνω και σημαία μου και άμα γουστάρω και σαλιάρα.